Yo. Είναι ο φίλος σου ο Goldie εδώ και σήμερα θα σου μιλήσω για το πώς μπορείς και εσύ να πάρεις επιδότηση για να ξεκινήσεις content. Για να δούμε. Λοιπόν, μπορείς και εσύ φίλε μου, αν δεν το ήξερες, να επιδοτηθείς και να πάρεις χρήματα για να φτιάξεις μια επιχείρηση η οποία θα κάνει content. Μα καλά, πώς θα το κάνω αυτό? Ξέρει η ελληνική κυβέρνηση ή ξέρω εγώ το ΕΣΠΑ τι είναι content? Πρώτον ξέρουν, άστα που δεν το έχουν σαν ΚΑΔ. Το μυστικό κρύβεται στο marketing, φίλε μου. Ένας content creator, στην ουσία πώς βγάζει χρήματα? Ένας content creator, ο μείζον τρόπος για να βγάλει λεφτά είναι οι sponsors, να διαφημίσει ένα προϊόν ή μια υπηρεσία πάνω στα βίντεο του. Αυτός δεν είναι ο καλύτερος τρόπος? Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Ακόμα και από το YouTube να σε πληρώνει, για τον ίδιο λόγο σε πληρώνει. Γιατί τα βίντεο σου πλέον έχουν γίνει monetize και πάνω στα βίντεο σου τρέχουν διαφήμιση. Οπότε το secret sauce εδώ είναι το marketing. Μια εταιρεία marketing μπορεί να κάνει content. Άρα λοιπόν, ανοίγοντας ένα CAD με marketing, προώθηση επιχειρήσεων στο διαδίκτυο. Αναφέρεται ακριβώς ο CAD. Με αυτή την επιχείρηση μπορείς να πάρεις μια επιδότηση. Εδώ βέβαια κιόλας να σου πω ότι νόμος των επιχειρήσεων, στο λέει άνθρωπος ο οποίος έχει τελειώσει διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο του Σέφιλντ, το νούμερο 1 πράγμα στις επιχειρήσεις είναι ότι ποτέ δεν ξεκινάς μια επιχείρηση με δικό σου κεφάλαιο. Αν έχεις τη δυνατότητα να την ξεκινήσεις με κεφάλαια αλλωνών, είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να κάνεις. Γιατί το να δεσμεύεις δικά σου κεφάλαια σε περιορίζει πάρα πολύ. Πρέπει τα δικά σου κεφάλαια να τα έχεις σαν καβάτζα, αν κάτι γίνει και δεν υπάρχει άλλος τρόπος να συνεχίσει η επιχείρησή σου και να επιβιώσεις και εσύ και αυτή, να έχεις καβάτζα τα δικά σου χρήματα. Ο μείζον τρόπος που το κάνουν οι περισσότεροι είναι δανείζονται από οικογενειακά τους πρόσωπα. Αλλά υπάρχει και ο τρόπος να σηκώσεις λεφτά. Είτε αυτό είναι να πας στο Dragon's Den ή σε παρόμοια events που γίνονται εκτός του Dragon's Den, σε κλειστές πόρτες ας πούμε, σε θερμοκοιτίδες κτλ. Μπορείς να δανειστείς από τους δικούς σου, μπορείς να βρεις κάποιον angel ή μπορείς να πάρεις επιδότηση. Ναι. Εγώ σας το λέω ξεκάθαρα ότι αυτό το project που έχω ξεκινήσει είναι επιδοτούμενο και έχει πάει τόσο πίσω το podcast μου γιατί οι επιδοτήσεις αυτές αργούν. Και κάτι που θέλω να σου πω είναι ότι εφόσον σου έδωσα τώρα το sauce, ότι μπορείς να το κάνεις κι εσύ και να ξεκινήσεις μια επιχείρηση και να κάνεις content, και το content δεν είναι απαραίτητο να το κάνεις στο YouTube. Μπορείς να παίρνεις την επιδότηση γιατί θες να ξεκινήσεις content στο Twitter, ξέρω εγώ. Δεν σε περιορίζει κανείς ως το πού θα κινηθείς για να κάνεις content. Okay. Θα σου πω που σε περιορίζουν. Σε περιορίζουν στο ότι σε βάζουν να κάνεις περιττά έξοδα. Περιττά έξοδα με την έννοια του ότι εγώ ας πούμε θα ήθελα για το podcast μου να έχω μια φωτεινή νέων επιγραφή πίσω από εκεί που καθόμαστε για να έχω ένα brand identity. Ναι. Έλα που όμως αυτοί θέλανε Sony και Day για να μου καταθέσουν τα πρώτα χρήματα να έχω κάνει μια πινακίδα στην πόρτα. Το οποίο εγώ δεν το χρειάζομαι, φίλε. Εγώ, ο πελάτης μου δεν θα έρθει εδώ να μου χτυπήσει την πόρτα. Δεν πουλήσω εγώ σε κανέναν εδώ. Δεν θα έρθει κανείς εδώ. Εσείς δεν θα έρθετε ποτέ εδώ να μου χτυπήσετε την πόρτα να με δείτε. Εσείς θα μπείτε στο YouTube, θα πατήσετε Goldie και θα με δείτε. Άρα την πινακίδα εκεί δεν τη χρειάζομαι. Έλα που όμως η επιδότηση την θέλει. Καταλαβες. Ή τώρα μου ζητάνε να κάνω ένα website όπου να υπάρχει πρόσβαση αμαία εκεί μέσα. Δεν το χρειάζομαι. Εγώ χρειάζομαι ένα website για να σας φέρω και να σας δείξω 5 πράγματα παραπάνω από αυτά που σας λέω εδώ και να σας δείξω 5 πράγματα παραπάνω, ας πούμε, να βαθύνουμε παραπάνω. Να σας κάνω να έχω μαθήματα εκεί έτοιμα. Εγώ αυτό χρειάζομαι σαν website. Δεν χρειάζομαι website για πρόσβαση αμαία. Ναι, όμως θα αναγκαστώ να κάνω website για πρόσβαση αμαία γιατί άμα δεν το κάνω αυτό δεν θα μπορούσα να πάρω την επιδότηση. Οπότε σε κρατάνε πίσω με αυτά τα πράγματα. Επίσης, οι επιδοτήσεις αργούν πάρα πολύ να κατατεθούν τα λεφτά. Για να σκεφτείς, εγώ είχα κάνει την έτσι πριν 2 χρόνια. Έχουν περάσει 2 χρόνια και έχω πάρει μόνο την πρώτη δόση. Έχω πάρει μόνο 4.000. Σε αυτά τα 2 χρόνια έχω πληρώσει 3.600 ευρώ έμφυα. Έχω πληρώσει 300 ευρώ το μήνα. Βάλτε κάτω. Είναι πάνω από 6.500 τα νίκια. Έτσι. Και
Αυτοί το χαβάτουζε, φίλε, κολυσιουργούν, αργά σαν τη χελό να πάνε και εσύ πρέπει να την παλεύεις. Δηλαδή, σε κόβει και ψυχολογικά. Κατάλαβες. Εγώ όταν πριν 2 χρόνια που είχα κάνει την αίτηση, είχα ανεβάσει κάτι βιντεάκια στο TikTok, είχαν πάρει 200.000 views με την Balenciaga, με τα τέτοια που γινόντουσαν. Και ήμουν full έτσι, καυλωμένος να ξεκινήσω να κάνω content και ναι, θα πάει καλά. Και τελικά όντως γίνεται, μπορείς να ανεβάσεις το TikTok και να πάει καλά. Και εδώ είμαστε, πάμε, θα τραβήξω τον κόσμο, θα τον μάθω, θα αλλάξουμε τον κόσμο κτλ. Και σε κόβουνε, ρε φίλε, σε κόβουνε. Γιατί δεν μπορεί να σου πω, όταν εγώ κοιτάω πώς θα ζήσω την ημέρα μου και πώς θα φάω και πώς θα τη βγάλω, δεν μπορεί να έχω στο νου μου, ρε φίλε, πώς θα σου κάνω εσένα content και πώς θα βοηθήσω εσένα να την κάνεις. Όταν εγώ πρέπει να κάτσω στο PC μου να τρεϊντάρω και να κάνω το οτιδήποτε έχω, να κάνω ό,τι μπορώ για μένα, ρε φίλε. Δεν μπορώ εγώ μετά να κάτσω εσένα να σου κάνω βιντεάκια. Καλός ή κακός. Έχω άλλα πράγματα σε προτεραιότητα. Οπότε. Είναι πολύ χάλια αυτό. Δηλαδή, άμα και κάποιος που βλέπει από αυτές τους φορείς τέλος πάντων, παιδιά, κάντε κάτι. Δεν γίνεται τώρα να επιδοτήσει έναν ο οποίος είναι άνεργος, ξεκινάει την πρώτη του επιχείρηση και να τον κάνεις 2 χρόνια να τον δώσει τα λεφτά, ρε φίλε, 3. Πώς θα ξεκινήσει, δηλαδή, με τι θα κάνει. Πώς θα ξεκινήσει, όλος είναι άνεργος, φίλε. Δίνεις λεφτά σε κάποιον ο οποίος είναι άνεργος να ξεκινήσει την πρώτη του επιχείρηση. Πού περιμένεις να βρει λεφτά. Περιμένεις ότι όλοι έχουν 15.000 και 20 να τους δώσουν οι γονείς τους εξ αρχής. Γιατί εγώ από αυτό που βλέπουμε, αυτό που γίνεται, σου δίνουν 15.900, ναι. Άμα τα 15.900 που σου δίνουν να κάνουν 3 χρόνια να τα δώσουν, πρέπει να τα έχεις εσύ από πριν, να τα χαλάσεις και να περιμένεις να τα πάρεις πίσω. Δεν τα έχουμε όλοι. Δεν τα έχουμε όλοι. Ζούμε στην Ελλάδα το 24, δεν τα έχουμε όλοι. Τι να κάνουμε. Πρέπει να φροντίσεις εσύ που επιδοτείς τον άνεργο να κοιτάξεις να τα δώσει γρήγορα τα λεφτά για να μπορείς και αυτό να ξεκινήσει. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ τώρα να ξεκινάω να κάνω λίγο content και μετά, επειδή δεν μπορούν να κυλήσουν αυτά και δεν είναι βιώσιμο και δεν έχει χρήματα κτλ., να αναγκάζομαι να σταματάω. Δηλαδή, πάλι καλά που και η συγκεκριμένη επιδότηση δεν έχει περιορισμού τη έννοια να έχει κάποια κέρδη κτλ. Και είναι πολύ χαλαρό με αυτή την υπόθεση. Ναι, αλλά κανονικά θα πρέπει να το έχει. Γιατί θα πρέπει να μου μπουσάρει εμένα να πάω καλά και τι επιχειρήσεις που επιδοτείς να προχωρήσουν και να πάνε μπροστά. Με τον τρόπο που το κάνεις όμως δεν βοηθάς κανέναν. Ίσα-ίσα μας το κάνεις χειρότερο. Δηλαδή, το να ανοίγω εγώ τρύπες και να παίρνω δανεικά για να μπορώ να συντηρώ την επιχείρησή μου, εγώ ευτυχώς δεν το έκανα. Έχω τον τρόπο με τα κρύπτο και με διάφορους άλλους τρόπους να συντηρούμε, εντάξει. Όμως, ένας άλλος άνθρωπος θα πήγαινε και θα έπαιρνε δάνεια, και θα άνοιγε τρύπες. Και μετά τα λεφτά που θα έπαιρνε από τις επιδοτήσεις αναγκαστικά θα έκλεινε εκείνες τις τρύπες. Και με αυτό δεν φτάνεις πουθενά. Στο τέλος δεν θα έχεις καθόλου λεφτά. Θα περάσουν τα χρόνια, τα λεφτά που θα πάρεις θα τα βάλεις εκεί μέσα και. Οπότε φροντίστε, μάγκες, αν θέλετε να πάρετε την επιδότηση, να τα έχετε τα χρήματα αυτά, μην τα περιμένετε να τα πάρετε γρήγορα, δεν θα τα πάρετε γρήγορα. Θα σας κόψουν πάρα πολύ. Αλλά από την άλλη, εγώ αυτό που βλέπω κιόλας είναι να bet με τον εαυτό μου, να μην αφήνω πράγματα τέτοια να με επηρεάζουν πολύ και να συνεχίσω να ποσάρω εγώ σαν χρήσανθος. Ναι. Αυτά σε γενικές γραμμές για την επιδότηση. Όσοι θέλετε να μου κάνετε ερωτήσεις για αυτά παραπάνω κτλ., μπορείτε να με βρείτε στα social, μπορείτε και εδώ να μου στείλετε μήνυμα. Όπως ξέρετε, χαίρομαι πολύ να βοηθάω. Από την άλλη, δεν πρόκειται να βοηθήσω κάποιον ο οποίος είναι τέρμα πάει να μου ζητήσει μασημένη τροφή. Δηλαδή, περιμένω κι εσύ να έχεις πάει να έχεις κάνει μια αλφα έρευνα και να μου έρθεις έτοιμος με ερωτήσεις οι οποίες φαίνονται ότι έχεις κάνει μια αλφα έρευνα και έχεις έτσι λίγο ψάξει τη φάση. Αλλά γίνεται. Και για να κλείσω, αν δεν ήταν επιδότηση, δεν θα είχα ανοίξει ποτέ αφημί. Είναι ότι πιο χαζό να ξεκινήσεις αφημί και να έχεις έξοδα πριν αρχίσεις να έχεις έσοδα. Ό,τι επιχείρηση και αν θέλετε να αρχίσετε, παιδιά, είτε είναι content αυτό, είτε είναι, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Μπορεί να θες να πουλάς παπούτσια, δεν ξέρω τι είναι, να κουρεύεις γκάζον. Κοίτα, ακόμα και αν είναι παράνομο και αν το θεωρεί είναι παράνομο, πίστεψέ με, κανείς δεν σε βάλει φυλακή γιατί πήγες και κούρεψες την αυλή ενός σπιτιού ή δύο. Θα αρχίσουν να σε κυνηγάνε, να αρχίσει και μεγαλώνει αυτό και αρχίσει και βγάζει αρκετά χρήματα να σε ζηλεύουν. Οπότε κοίτα πρώτα να βγάλεις το κέρδος σου, να το στήσεις αυτό και μετά μπορείς να ξεκινήσεις μια επιχείρηση. Γιατί τσάμα σου τρώει έξοδα. Εγώ έχω δώσει τόσα λεφτά χωρίς στην ουσία κάποιον λόγο, γιατί ξέρεις τι, δεν έχω ξεκινήσει, ρε φίλε. Δεν έχω ξεκινήσει, δεν έχω χτίσει κάτι. Βάζω τα θεμέλια τώρα. Και παρόλα αυτά έχω έξοδα, γιατί έτσι είναι η επιδότηση. Σου ζητάει να έχεις επιχείρηση, να έχεις μια ατομική επιχείρηση ή ένα οποιοδήποτε αφημί, τέλος πάντων. Αυτά για παραπάνω, εδώ είμαστε. Θα τα πούμε, μπορείτε να μου στείλετε και ένα μήνυμα. Peace! Και subscribe, γιατί δεν ανεβάζω πάντα στο standard, ανεβάζω random, είμαι έτσι τρελός εγώ. Peace!